προχωράμε με την κυρία Κωνσταντίνα Καρτέρη, το δεύτερο μαΐστρο, που θα μας μιλήσει για την επιχείρηση ΦΑΟΣ, η οποία βρίσκεται στο Αιτωλικό και ασχολείται με τη διάδοση της παραδοσιακής αλλιευτικής τέχνης με σταφνοκάρι ως πολιτιστική και ψυχαγωγική και τουριστική δραστηριότητα. Απλά να κάνετε stop sharing, ναι, και να πάρει η κυρία Καρτέρη με την οθόνη. Καλημέρα και από μένα. Αρχικά θέλω να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση, αρχικά την Περιφέρεια Κρήτης και το ΕΛΚΕΘΕ, που μου δώσατε την ευκαιρία να σας παρουσιάσω την εμπειρία μου μέσα από το όλο πρόγραμμα του Blue Prototype. Εγώ εκπροσωπώ την εταιρεία ΦΑΟΣ, η οποία είναι αστική μη κερδοσκοπικού χαρακτήρα και έχει αντικείμενο την έρευνα, προβολή και ανάδειξη της πολιτιστικής, θρησκευτικής, διατροφικής κληρονομιάς, του πνευματικού πλούτου και την ανάπτυξη του εναλλακτικού τουρισμού στην Ελλάδα. Ενημερώθηκα από το Blue Prototype μέσω ανθρωπίνων σχέσεων για την ύπαρξη και τη δράση του. Είδα ότι επρόκειτο για έναν επιταχυντή τεχνοδικτυακό και καινοτόμων ιδεών που σχετίζονται με την θαλάσσια οικονομία και τις οποίες ιδέες υποστηρίζει σε επίπεδο οργάνωσης, διοίκησης, τεχνογνωσίας, διαχείρισης και προώθησης, ώστε να εξελιχθούν σε όφελος της ελληνικής οικονομίας και κοινωνίας. Δεν ξέρω, γυρίζει κανονικά. Ναι. Για τη διαγωνιστική διαδικασία του Blue Prototype έμαθα μέσω διαδικτύου. Είδα ότι επρόκειτο για μια κοινή πρωτοβουλία που έκανε με το Τεχνικό Επιμελητήριο, την Περιφέρεια Αττικής, με το Ελληνικό Κέντρο Θαλασσίων Ερευνών, μια προσπάθεια που υποστήριξε το Ταμείο Μηχανικών Εργοληπτών Δημοσίων Έργων. Με ενδιέφερε πάρα πολύ, καθώς είδα ότι το έργο είχε στόχο την υποστήριξη καινοτόμων ιδεών, ατομικών ή ομαδικών, νέων επίδοξων επιχειρηματικών σχετικών με τη θαλάσσια οικονομία. Με τη θεματική του ταξινόμηση να εμπίπτει στην Ευρωπαϊκή Στρατηγική Γαλάζια Ανάπτυξη και να αφορά όλους τους τομείς που το Αιτωλικό μπορεί να υποστηρίξει, όπως τη θαλάσσια υδατοκαλλιέργεια, τη βιοτεχνολογία, τον θαλάσσιο και παράκτιο τουρισμό, τις θαλάσσιες ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, καθώς και τη θαλάσσια επιτήρηση. Είδα ότι ο σκοπός των διοργανωτών ήταν να δημιουργηθούν και να παρακινηθούν νέοι επιχειρηματίες, ώστε να παρουσιάσουν νέες ιδέες γύρω από τη θαλάσσια οικονομία. Οπότε αποφάσισα να συμμετάσχουμε και εμείς στο διαγωνισμό, κάνοντας χρήση της επιλογής αλληλεία μικρής κλίμακας και θαλάσσιος και παράκτιος τουρισμός, με μια επιχειρηματική ιδέα που σχετίζεται με το ψάρεμα στη λιμνοθάλασσα του Αιτωλικού Αιτωλοκαρνανίας. Επρόκειτο για ένα συνδυασμό της αλληλείας με την παράδοση και τον τουρισμό. Εδώ σας παρουσιάζω το Αιτωλικό. Πρόκειται για ένα μικρό νησί που είναι ριζωμένο στο μέσον της λιμνοθάλασσας Αιτωλικού Μεσολογγίου και βρίσκεται 10 χιλιόμετρα βορειοδυτικά του Μεσολογγίου. Συνδέεται με την ξηρά με 2 πέτρινα τοξωτά γεφύρια. Είναι ένας τόπος πολλά υποσχόμενος, τόσο σε επίπεδο αλληλείας και τουρισμού, όσο και πολιτισμού. Πρόκειτο για έναν φημισμένο ψαρότοπο, ο οποίος έχει μεγάλη αλλιευτική ιστορία. Στη λιμνοθάλασσά του ευδοκιμούν όλες τις εποχές πολλά είδη ψαριών, σε όλες τις εποχές του χρόνου, όπως τσιπούρα, κέφαλος, αθερίνα και λαβράκια. Βρίσκεται στο μέσον ενός σπάνιου οικοσυστήματος, το οποίο οικοσύστημα περιβάλλεται από υγροβιότοπους που φιλοξενούν τεράστια ποικιλία μορφών ζωής. Εκεί διαχυμάζουν, επιβιώνουν, φωλιάζουν και περνούν κατά τις μεταναστεύσεις τους πάνω από 250 διαφορετικά είδη πουλιών
αρκετά από τα οποία είναι πολύ σπάνια και κάποια είναι απειλούμενα προς εξαφάνιση. Έτσι λοιπόν, στόχος μας ήταν να υπάρξει μία περιβαλλοντική ευαισθητοποίηση ώστε να διατηρηθεί το συγκεκριμένο περιβάλλον καθαρό και να καταστήσουμε το Αιτωλικό έναν ημερήσιο τουριστικό προορισμό, ο οποίος έχει να αναδείξει μεγάλη παράδοση, αξιοθέατα και πολλές ομορφιές στην Ινωθάλασσα. Η απόφασή μας να συμμετάσχουμε στο διαγωνισμό του Blue Prototype ήθελε να μετατρέψουμε μία παραδοσιακή θαλάσσια διαδικασία ψαρέματος σε παραγωγική δραστηριότητα. Οπότε καταθέσαμε την επιχειρηματική μας ιδέα το Δεκέμβριο του 2019. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να σας αναπτύξω την ιδέα μου. Αφορά το ψάρεμα με σταθνοκάρι. Πρόκειται για μία ιδιαίτερα παραδοσιακή τεχνική ψαρέματος, η οποία απαντάται μόνο στο Αιτωλικό. Γίνεται με πριάρι μία παραδοσιακή βάρκα, η οποία είναι ειδικά κατασκευασμένη για να πλέει σε ρηχά νερά. Στην πλώρη, όπως βλέπετε, υπάρχει μία ειδική κατασκευή παραδοσιακή, ένα παραδοσιακό αλλιευτικό εργαλείο που είναι το σταθνοκάρι. Αποτελείται από ένα τετράγωνο δίχτυ τεντωμένο από δύο πασάλους και έχει κατασκευή σαν ανάποδη ομπρέλα. Κάτω υπάρχει ένα ψηλό δίχτυ για μικρά ψάρια το καλοκαίρι ή χοντρό για μεγαλύτερα ψάρια το χειμώνα. Όλη η διαδικασία είναι άκρως παραδοσιακή και γίνεται με σεβασμό στο περιβάλλον. Η διαδικασία ψαρέματος ξεκινά όταν ο ψαράς τοποθετεί στο δίχτυ μαλάγρα, που είναι δόλωμα από υπολείμματα ψαριών. Όταν οι καιρικές συνθήκες το επιτρέψουν, έχει ήδη βυθίσει το δίχτυ μέσα στο νερό και όταν τα νερά είναι καθαρά, βλέπει τα ψάρια να περνάνε, οπότε αναλκύει τη δοκό και ψαρεύει. Όταν ο καιρός δεν είναι καλός και τα νερά είναι θολά, τότε κάνει την ίδια διαδικασία ανά 2 με 3 λεπτά και αλλιεύει τελείως τα τυφλά. Και γι' αυτό το λόγο ονομάζεται και τυχερό ψάρεμα. Η συγκεκριμένη τεχνική υπάρχει στο Αιτωλικό πάνω από 1500 χρόνια και σήμερα έχει διασωθεί από γενιά σε γενιά, καθώς διδάσκεται από τον πατέρα ψαρά στο γιο. Έτσι λοιπόν, σκοπός μας είναι να διαδώσουμε την εθνική θαλάσσια πολιτιστική κληρονομιά του τόπου και την τοπική ιστορία, καθώς το σταθνοκάρι εμπίπτει στην άειλη πολιτιστική κληρονομιά της UNESCO. Η επιχειρηματική μας ιδέα λοιπόν ήταν να μετατρέψουμε και να μετατρέψουμε το σταθνοκάρι από μία παραδοσιακή αλία σε ένα τουριστικό προϊόν. Ένα προϊόν που θα μπορεί να γίνει πόλος έλξης για το Αιτωλικό μέσα από το θεματικό αλλιευτικό τουρισμό. Ένα προϊόν που θα δίνει τη δυνατότητα στον επισκέπτη σε ένα ταξίδι αναψυχής να θαυμάσει, να αποκομίσει νέες εμπειρίες, να έρθει σε επαφή με τη φύση, να βιώσει τον παραδοσιακό τρόπο ψαρέματος που γίνεται με σεβασμό, όπως σας είπα, στο περιβάλλον, συγκριτικά με τις σύγχρονες μεθόδους. Επίσης, οφείλω να πω ότι τα αλλιεύματα της Ινωθάλασσας παρέχουν μία μοναδική γαστρονομική εμπειρία στον επισκέπτη, καθώς μαγειρεύονται με έναν ιδιαίτερα παραδοσιακό τρόπο και προσδίδουν ένα μοναδικό γευστικό αποτέλεσμα. Κυρίως, εμείς απευθυνόμαστε σε επισκέπτες όλων των ηλικιών που επιθυμούν σε ένα ταξίδι να αποκομίσουν νέες εμπειρίες. Παράλληλα, το Αιτωλικό μπορεί να αναδείξει και άλλες ομορφιές, όπως τα αξιοθέατα που έχει. Κοντά βρίσκεται το αρχαίο θέατρο Ινιαδών, το άριστα σωζόμενο αρχαιότερο ναυπηγείο το Νεώριο και το Μουσείο Χαρακτικής Τέχνης Βάσος Κατράκη. Σαν αποτέλεσμα από την όλη διαδικασία, εμείς περιμένουμε την δημιουργία νέων θέσεων εργασίας για όλους τους νέους της περιοχής.
Η εμπειρία της συμμετοχή μας στο διαγωνισμό του Blue Prototype ήταν μοναδική, καθώς εξελίχθηκε σε 3 φάσεις. Αρχικά καταθέσαμε τις προτάσεις μας, οι οποίες αξιολογήθηκαν και επιλέχθηκαν με βάση τα κριτήρια που σχετίζονται με τη τεκμηρίωση των καινοτόμων, δραστικών και ανταγωνιστικών στοιχείων της πρότασής μας. Κατόπιν ακολουθήθηκαν διαδικτυακά σεμινάρια, εργαστήρια σε θέματα στρατηγικών, δημιουργίας αξίας στο πεδίο της θαλάσσιας οικονομίας με την υποστήριξη ειδικών μεντόρων. Και στην πορεία υπήρξαν πολλές ατομικές συμβουλευτικές συναντήσεις. Τόσο οι καθηγητές μεντορές μας, όσο και η ομαδική συμβουλευτική του προγράμματος παρέμειναν στη διάθεσή μας μέχρι να ολοκληρώσουμε και να καταθέσουμε την πρότασή μας. Ήταν συνεχώς δίπλα μας. Έτσι, το Μάιο του 2020 έγινε η διάκριση σύμφωνα με τη βαθμολογία των 2 ομάδων που θα συμμετείχαν στον ευρωπαϊκό διαγωνισμό που διοργανώνονταν στο πλαίσιο του έργου Μιστράλ. Ο διαγωνισμός είχε προγραμματιστεί να διεξαχθεί στην περιοχή του Λόν της Γαλλίας στο πλαίσιο της Διεθνούς Δημόσιας Επίδειξης Καινοτόμων Επιχειρήσεων. Οι διοργανωτές αποφάσισαν να απονείμουν διάκριση σε 2 από τις ομάδες που παρουσίασαν το πιο έντονο ενδιαφέρον με βάση τα πολυπαραγωγικά κριτήρια της επιλογής και πρωτοβουλίες τους, αλλά και με βάση την βελτίωσή τους καθ' όλη τη διάρκεια της. Έτσι, οι διακριθήσεις ομάδες λάβαμε τον τίτλο από το Blue Prototype, τον τίτλο του μαΐστρου, και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό, σε έναν ευθείας συμβολισμό που σχετίζεται με τη θάλασσα για τον χαρακτηρισμό του επίπεδου και των δυνατοτήτων μας. Να σημειώσουμε στο σημείο αυτό ότι λόγω της κατάστασης που προέκυψε, οι συνδιοργανωτές φρόντισαν γέρος και εξ αρχής να μεταβάλουν τον τρόπο της λειτουργίας του Blue Prototype σε κυρίως διαδικτυακό, προστατεύοντας έτσι όλους εμάς, και παράλληλα συνέχισαν και ολοκλήρωσαν το έργο, το πρόγραμμα. Η υποστήριξη έγινε με σημαντικά πρόσωπα της πραγματικής οικονομίας, του οικοσυστήματος καινοτομίας της χώρας, με ερευνητές, με ακαδημαϊκούς, στελέχη επιχειρήσεων του χώρου και της θαλάσσιας οικονομίας, οι οποίοι λειτουργήσαν συμβουλευτικά, ενίσχυσαν την προσπάθεια και ανέλαβαν τη δράση υποστήριξης ως μέντορες. Σε όλη τη διαδικασία είχαμε την αμέριστη προσοχή τους, κυρίως του ΕΛΚΕΘΕ και του ΤΕΕ. Έτσι, εφόσον ολοκληρώθηκε και η δεύτερη φάση, ακολουθήθηκε η επόμενη, όπου εκεί περιλάμβανε την προσωποποιημένη υποστήριξη στους αριστεύσαντες του Blue Prototype, προκειμένου να μας προετοιμάσουν για την έξοδό μας στη Διεθνή Δημόσια Επίδειξη του Μιστράλ. Το πρόγραμμα ήταν σκληρό, αλλά πολύ ενδιαφέρον και αξιόλογο. Περιλάμβανε καθημερινές επαφές, συνομιλίες, συνεργασίες, επιστημονική καθοδήγηση, τεχνολογική υποστήριξη και συνεχείς διαδικτυακές συναντήσεις σε θέματα οργάνωσης, διατύπωσης και προετοιμασίας, ώστε να ολοκληρωθεί τέλος με την παρουσίασή μας στη Διεθνή Δημόσια Επίδειξη του προγράμματος Μιστράλ, το οποίο πραγματοποιήθηκε τον Οκτώβριο του 2020 και εμείς οι διακριθήσεις ομάδες αντιπροσωπεύσαμε τη χώρα. Σε όλο αυτό το διάστημα, εμείς αποκομίσαμε αρκετές γνώσεις σχετικά με τον τρόπο οργάνωσης, προώθησης και ανάδειξης της ιδέας μας. Γνωρίσαμε τεχνικές οργάνωσης σε θέματα τεχνικών προώθησης και ήδη έχουμε προβεί σε κάποιες συνεργασίες με διάφορους φορείς, όπως παραδείγματος χάρη με κάποια ταξιδιωτικά γραφεία
και προσπαθούμε η συγκεκριμένη τεχνική να αναδειχθεί και να διατηρηθεί σαν πολιτιστική κληρονομιά του τόπου. Επίσης, γίνονται προσπάθειες ώστε να αναπτυχθούν συνεργασίες και να υπάρξει σύμπραξη του δημοσίου και του ιδιωτικού τομέα. Υπάρχει δραστηριοποίηση από τότε και μετά σε ό,τι αφορά στην προσέλκυση επενδύσεων για νέες αλλιευτικές δυνατότητες, προσέλκυση των νέων. Μέσα από όλη τη διαδικασία πετύχαμε την ευαισθητοποίηση, κινητοποίηση των νέων, καθώς τα βλέμματά τους στράφηκαν στο σταθνοκάρι και στην παράδοση του τόπου, που μέχρι πρότινος δεν τους είχε δοθεί το έναυσμα ώστε να δώσουν την ανάλογη προσοχή. Έχουν δε γίνει προσπάθειες και ενέργειες από την τοπική κοινωνία ώστε να κατασκευαστούν και άλλα σταθνοκάρια και να ακολουθήσουν κάποια νέα παιδιά το τουριστικό αυτό προϊόν. Βέβαια, καταλαβαίνετε ότι λόγω της υπάρχουσας κατάστασης οι προσπάθειες έχουν λίγο υποτονίσει, αλλά εμείς συνεχίζουμε και ευελπιστούμε να επιστρέψουμε όλοι σύντομα στην καθημερινότητά μας και να συνεχίσουμε την προσπάθειά μας και το δρόμο που μας άνοιξε το Blue Prototype. Στο σημείο αυτό θα ήθελα ξανά να ευχαριστήσω την Περιφέρεια Κρήτης και το Blue Prototype για την ευκαιρία που μας έδωσε και να κλείσω με την ευχή να ξαναγίνουν ανάλογες προσπάθειες και να αναδειχθούν όσο μπορεί περισσότερες καινοτόμες ιδέες. Σας ευχαριστώ και πάλι και ελπίζω να μας επισκεφτείτε στο Αιτωλικό. Ευχαριστώ. Κυρία Καρτέρη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.